πρώτος με 1.194 ψήφους και ποσοστό 34,6% αναδείχθηκε στη Μαγνησία ο διεκδικητής της ηγεσίας του κινήματος αλλαγής Νίκος Ανδρουλάκης, με τη συμμετοχή των ψηφοφόρων να ξεπερνά την προηγούμενη εσωκομματική διαδικασία του 2019. Συνολικά χθες ψήφισαν 3.464 άτομα. Ισχυρό μήνυμα στη Μαγνησία από χιλιάδες συμπολίτες μας. Η μαζική συμμετοχή έχει δώσει το μήνυμα της πολιτικής ανασύνταξης της παράταξης. Έχουμε ένα καθαρό μήνυμα πολιτικής ανανέωσης, πολιτικής αυτονομίας αλλά και ενότητας. Καλούμε τους συμπολίτες μας και τη δεύτερη Κυριακή να συμμετάσχουν μαζικά, ώστε να οριστικοποιηθεί αυτό το αποτέλεσμα και να ξεκινήσουμε από τη 13η του Δεκέμβρη την οργάνωση σε πολιτικό και οργανωτικό πλαίσιο για να είμαστε έτοιμοι για τις βουλευτικές εκλογές. Σύμφωνα με τα τελικά αποτελέσματα, δεύτερος στον ομό Μαγνησίας αναδείχθηκε ο Ανδρέας Λοβέρδος με 1.038 ψήφους και ποσοστό 28,6%, με τον Γιώργο Παπανδρέου να ακολουθεί με 989 ψήφους και ποσοστό 28,8%. Ο Παύλος Χριστίδης έλαβε 115 ψήφους και ποσοστό 3,33%, ο Χάρης Καστανίδης 64 ψήφους και ποσοστό 1,8% και ο Παύλος Γερουλάνου 48 ψήφους και ποσοστό 1,3%. Υπάρχει πάρα πολύ προσέλευση κόσμου. Να φανταστείτε τώρα είμαστε στα 400 άτομα μόνο σε αυτό το εκλογικό κέντρο που είμαι. Έχουμε αναμονή, έχουμε κόσμο, αλλά προσπαθούμε να τα πάμε όλα καλά. Θεωρούμε ότι θα κάνουμε το μπαμ, θα νικήσουμε και ο κόσμος στη συμμετοχή θα δείξει ότι η Δημοκρατική Παράταξη θα είναι πάλι στις επάρξεις. Οι τέσσερις κάλπες του εκλογικού τμήματος Βόλου ανέδειξαν πρώτο και μάλιστα με σημαντική διαφορά τον Νίκο Ανδρουλάκη. Στη Νέα Ιωνία νικητής αναδείχθηκε ο Ανδρέας Λοβέρδος. Ο Γιώργος Παπανδρέου κέρδισε την εκλογική μάχη στον Αλμυρό. Ο Ανδρέας Λοβέρδος ήρθε πρώτος στη Νέα Χιάλο και στη Σκόπελο. Να προκύψει ο νέος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο οποίος θα διασφαλίσει και την ενότητα, αυτό είναι η θέση μας, η αρχική ολονών των υποψηφίων, να διασφαλιστεί η ενότητα του κόμματος και να μπορέσει αυτό το κόμμα να γίνει ένα κόμμα εξουσίας, γιατί πραγματικά είναι ένα κόμμα εξουσίας του ΠΑΣΟΚ. Ο Νίκος Ανδρουλάκης κέρδισε τις εκλογές στο Βελεστίνο, τη Ζαγορά και στο Στεφανοβίκιο. Ο Γιώργος Παπανδρέου ήρθε πρώτος στη Σκιάθο, την Αλόνισο και το Τρίκερι. Οι πολίτες αλλά και η βάση του ΠΑΣΟΚ έδωσαν ένα ξεκάθαρο μήνυμα ανανέωσης. Νομίζω ότι προσπαθούμε να κοιτάξουμε μπροστά, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Με ένα σύγχρονο σοσιαλδημοκρατικό πρόγραμμα θα απευθυνθούμε ξανά στους ανθρώπους που μια ζωή το ΠΑΣΟΚ είχε δίπλα του, δηλαδή στους μη προνομιούχους Έλληνες. Και είναι πρόκληση για μας να φανούμε αντάξει των προσδοκιών τους.